Καλημέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Δημαρχείο της πόλης. Πανωσολογιότατα εκπρόσωπε του Σεβασμιότατου, κύριε Βουλευτή, κυρίες και κύριοι του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριοι εκπρόσωποι των φορέων των επιστημονικών των συλλόγων της πόλης και του Δήμου μας, κύριε Δήμαρχε, τιμάτε σήμερα με την απονομή του χρυσού κλειδιού του Δήμου Πύργου που ομόφωνα έλαβε το Δημοτικό Συμβούλιο ο χάλκινος Ολυμπιονίκης Εμμανουήλ Καραλής, στο άλμα Επικοντό. Ο Εμμανουήλ γεννήθηκε στην Αθήνα, ωστόσο μεγάλα χρονικά διαστήματα της παιδικής του ηλικίας πέρασε εδώ στον Πύργο, τόπος καταγωγής του πατέρα και προπονητή του Χάρη και δεύτερη ιδιαίτερη πατρίδα της μητέρας του της Σάρας, που νεαρά ήρθε από την Ουγκάντα και ολοκλήρωσε το γυμνάσιο και το λύκειο με τη στήριξη της Μητρόπολης Ηλίας. Μέλος της οικογένειας είναι και η Αγγελική Καραλή, η δίδυμος αδερφή, η οποία απουσιάζει πτυχιούχο Στεφά. Ο Ολυμπιονίκης Καραλής ανήκει στους αθλητές που έχουν κατακτήσει τα 6 μέτρα στο άλμα Επικοντό. Πέρσι πέτυχε πολλές φορές πανελλήνιο ρεκόρ ανδρών στο αγώνισμα και το ανέβασε από τα 5 μέτρα και 91 εκατοστά στα 6 μέτρα. Από τον Φεβρουάριο του 2023 κατέχει και το πανελλήνιο ρεκόρ στον κλειστό στίβο με 5 μέτρα και 86 εκατοστά. Ο τιμόμενος Εμμανουήλ έχει πετύχει παγκόσμιο ρεκόρ στο άλμα Επικοντό, στον κλειστό στίβο, ως 18χρονος. Είναι μία από τις καλύτερες επιδόσεις στον κόσμο, στην ηλικία του, και ως 20χρονος. Έχει κάνει double στον ανοιχτό και κλειστό στίβο 4 συνεχείς φορές ως πρωταθλητής Ελλάδας από το 2021 μέχρι και πέρσι. Πέραν των 2 ακόμα πρωταθλημάτων στον κλειστό στίβο του 18 και το 19, σε παιδική και εφηβική ηλικία, ανέβηκε στο βάθρο του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Ανδρών σε ηλικία 16, 17 και 18 ετών. Σε διεθνές επίπεδο, το 2015 ήταν η πρώτη μεγάλη του επιτυχία στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα 18 ετών, στο Κάλι της Κολομβίας, όπου ξεκίνησε με το ταπεινό για τότε 5 μέτρα και 20 εκατοστά. Το 2016 πήρε χρυσό μετάλλιο στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Στίβου κάτω των 18 ετών στην Τυφλίδα της Γεωργίας. Το 19 ασημένιο μετάλλιο στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα κάτω των 23 ετών στη Σουηδία με 5 μέτρα και 60 εκατοστά και χρυσός Βαλκανιονίκης στη Βουλγαρία. Το 2021 χρυσός Βαλκανιονίκης στη Σερβία, ασημένιο μετάλλιο στο Πανευρωπαϊκό κάτω των 23 ετών στο Ταλίν της Εσθονίας με επίδοση 5,65 και πρώτη συμμετοχή στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Τόκιο, όπου κατέκτησε τη ζηλευτή θέση τέταρτη με επίδοση 5 μέτρα και 80 εκατοστά. Το 23, ασημένιος στο Ευρωπαϊκό Κλειστού Στίβου στην Κωνσταντινούπολη με 5 μέτρα και 80, ήταν το πρώτο του μετάλλιο σε μεγάλη διοργάνωση, ασημένιο μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Ομάδων στην Πολωνία και φέτος χάλκινος στο Παγκόσμιο Κλειστού Στίβου στη Γλασκόβη, ασημένιος στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Στίβου στη Ρώμη, στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι της Γαλλίας κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο με άλμα στα 5 μέτρα και 90 εκατοστά και στο Diamond League της Πολωνίας πραγματοποίησε το ιστορικό
άλμα, σπάζοντας το φράγμα των 6 μέτρων, μπαίνοντας στους ελίτ επικοντιστές του κόσμου. Ο Εμμανουήλ τίμησε τον προπονητή των γονιών του, το Σάκη Κέσσαρη που κάθεται δίπλα τους, με την επιλογή του να φορέσει τη φανέλα του τοπικού σωματείου Απόλλων, από όπου και μεταγράφηκε στον Ολυμπιακό Πειραιώς. Ο Εμμανουήλ είναι αυτός που έφτιαξε το Fly Olympia, που έγινε εδώ και τώρα ονομάζεται Fly Athens, το οποίο Μίντικ είναι μέσα στα καλύτερα του κόσμου, βαθμολογημένο από την ΙΑΦ. Παρακαλούμε πολύ να δούμε ένα βίντεο περίπου 2,5 λεπτών για την πορεία του Μανώλη στα μεγάλα γήπεδα του κόσμου. Μας κάνει περήφανος. Παρακαλούμε τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, κ. Δημήτρη Μασαλά, να ανακοινώσει την ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου Πύργου. Πανωσιολογιότατε, κύριε Βουλευτά, κύριε εκπρόσωποι των Σωμάτων Ασφαλείας, κύριε πρώην Δήμαρχε Πύργου, κύριε Δήμαρχε, ως κοδεσπότης σας προσφωνώ τελευταίο, να μην έχουμε παρεξηγήσει με τους υπολείπους, κύριε επικεφαλής των Δημοτικών Παρατάξεων, κύριοι Δημοτικοί Σύμβουλοι, εκπρόσωποι των αρχών και των φορέων της πόλης μας, εκπροσώπων του πρώτου και β' βαθμού αυτοδιοίκησης, κύριε τιμόμενε Μανώλη Καραλή, κύριοι προσκεκλημένοι και παραβρισκόμενοι σήμερα στη σημερινή συνεδρίαση. Σας καλωσορίζω λοιπόν στη σημερινή συνεδρίαση, η οποία αποτελεί ειδική συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Πύργου για την βράβευση του Ολυμπιονίκη μας Εμμανουήλ Καραλή, ο οποίος κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο στο αγώνισμα του άλματος επί κοντό στους 33ους Ολυμπιακούς Αγώνες που πραγματοποιήθηκαν στο Παρίσι το καλοκαίρι του 2024. Το Δημοτικό Συμβούλιο Πύργου, κατά τη συνεδρίαση της 8ης Οκτωβρίου του 2024, κατόπιν εισηγήσεως του Δημάρχου του κ. Ευσταθίου Κανή, με σκοπό την απονομή της τιμητικής διάθεσης στον Εμμανουήλ και συγκεκριμένα της απονομής του χρυσού κλειδιού της πόλης, του Δήμου μας, το οποίο αποτελεί και την ανώτατη τιμή, η οποία απονέμεται μόνο σε αρχηγούς κρατών, σε αρχηγούς εκκλησιών, σε προέδρους κυβερνήσεων, σε Ολυμπιονίκες που κατάγονται ή είναι μόνιμοι κάτοικοι του Δήμου Πύργου, αποφάσισε ομόφωνα την απονομή του χρυσού κλειδιού του Δήμου Πύργου στον Εμμανουήλ Καραλή, που αποτελεί ανώτατη τιμητική διάκριση και προβλέπεται από τον κανονισμό σήματος, μεταλλίων και απονομής τιμητικών διακρίσεων του Δήμου Πύργου. Αποτελεί τιμή για τον Δήμο Πύργο, αποτελεί τιμή για την τοπική κοινωνία, το γεγονός ότι ένας δικό μας παιδί, ο Εμμανουήλ Καραλής, εισήλθε στο πάνθεον των Ολυμπιονικών, δίνοντας έναν αγώνα μέσα στο πνεύμα του Ολυμπιακού ιδεώδους και των αξιών που πρεσβεύει. Η κατάκτηση λοιπόν του χάλκινου μεταλλίου στους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2024 αποτελεί τη μεγαλύτερη διάκριση αθλητή από την Ηλία και μία από τις κορυφαίες της χώρας μας. Το όνομα του Εμμανουήλ Καραλή προσθέθηκε σε αυτά των Ηλίων Αρχαίων Ολυμπιονικών. Η συγκεκριμένη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου έλαβε τον αριθμό 332 του 2024. Τέλος, απευθυνόμενος στον Εμμανουήλ και προσωπικά αλλά και ως πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, εκφράζοντας όλο το σώμα, θα ήθελα να τον ευχαριστήσω για την αποδοχή της τιμής και για τη σημερινή του παρουσία. Μανώλη, εύχομαι η ανωδική σου έως και σήμερα πορεία να συνεχίσει, να μας φέρεις νέες διακρίσεις, νέα ρεκόρ, νέα μετάλλια και η εντυπωσιακή πραγματικά φετινή σου χρονιά να είναι η πρώτη από πολλές επόμενες. Δεν αποτελείς, και αυτό θεωρώ ότι είναι το βασικότερο από τη σημερινή εκδήλωσή μας, δεν αποτελείς μόνο πρότυπο αθλητή, αλλά πάνω απ' όλα αποτελείς ένα υγιές πρότυπο για τη νέα γενιά μας, η οποία μας τιμά σήμερα ιδιαίτερα με την παρουσία της. Αποτελείς ένα πρότυπο θέλησης, αυταπάρνησης, δύναμης και πάνω απ' όλα ένα πρότυπο συμπεριφοράς και χαρακτήρα. Σε ευχαριστούμε λοιπόν για όσα μας έχεις προσφέρει και σίγουρα και για αυτά τα οποία θα μας προσφέρει στο μέλλον. Συγχαρητήρια λοιπόν σε εσένα, συγχαρητήρια στην οικογένειά σου, σε όσους είναι δίπλα σου όλα αυτά τα χρόνια
σε έναν διαρκή και δύσκολο αγώνα, διότι πλέον, Μανώλη, είσαι ο μοναδικός Έλληνας αθλητής, ο οποίος έχει καταφέρει στο άθλημα του άλμα επικοντό να πηδήξεις πάνω από 6 μέτρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κύριος Δήμαρχος, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Πανωσιολογιότατε, κύριε Βουλευτή, πρώην κύριε Δήμαρχε, κύριε Αστυνομική Διευθυντή, επικεφαλής των δημοτικών μας παρατάξεων, αγαπητοί αυτοδιοικητικοί συνάδελφοι, δημοτικοί σύμβουλοι, αγαπητές συμπολίτισσες και συμπολίτες. Αγαπητέ Μανουήλ, Ολυμπιονίκη μας, δεν θα μπορούσα να φανταστώ μεγαλύτερη τιμή για την πόλη μας, την οποία σύσσωμη εκπροσωπώ σήμερα, από το να υποδεχόμαστε στην αίθουσα του Δημοτικού μας Συμβουλίου ένα δικό μας παιδί, ένα μπυριώτη ως Ολυμπιονίκη. Μια νίκη στους Ολυμπιακούς Αγώνες εξασφαλίζει στον κάτοχό της μοναδική δόξα, απέραντη φήμη και υψηλές τιμητικές διακρίσεις. Μαζί όμως με το όνομα του Ολυμπιονίκη περνά στην ιστορία και το όνομα της πατρίδας του. Αυτή την τιμή που μας προσέφερες σου ανταποδίδουμε με την τελετή αυτή. Σε τιμάμε επομένως επειδή πρώτος εσύ μας τίμησες. Σε μια εποχή που ολόκληρη η κοινωνία, αλλά κυρίως η νεολαία μας, αντιμετωπίζει πλήθος προβλημάτων στο στίβο της ζωής, το παράδειγμά σου στον αθλητικό στίβο συνιστά ένα φωτεινό υπόδειγμα. Το μήνυμα που εκπέμπει η επιτυχία σου είναι ότι η συνεχής προσπάθεια, η επιμονή για βελτίωση, για την κατάκτηση του καλύτερου είναι άρρηκτα συνυφασμένες με τον καθημερινό αγώνα του κάθε ανθρώπου. Είσαι το ζωντανό παράδειγμα του ανθρώπου που ξεπέρασε προβλήματα και αντιξοότητες και προσηλώθηκε με τη βοήθεια όσων πίστεψαν σε σένα στο στόχο σου. Μπόρεσες να παρακάμψεις κάθε τοξικό στοιχείο και άνθρωπο και με όπλο το χαμόγελό σου, την επιμονή, την υπομονή και το πείσμα σου άρχισες να κατακτάς τα ύψη στο επικοντό. Η μία διάκριση έφερνε την άλλη, το ένα μετάλλιο έφερνε το άλλο, με αποκορύφωμα το ύψιστο των Ολυμπιακών Αγώνων στο Παρίσι με άλμα στα 5,90. Εμμανουήλ, είσαι ένα πρότυπο για τους νέους μας. Και αυτό, αν θέλεις, την προσωπική μου συμβουλή και παρότριση, δεν πρέπει να το ξεχάσεις ποτέ. Μην ξεχάσεις ποτέ ότι στο πρόσωπό σου πολλά νέα παιδιά πρέπει να συνεχίσουν να βλέπουν έναν αθλητή που με πείσμα και σεμνότητα αγωνίζεται για τους στόχους του και εκπληρώνει τα όνειρά του. Εξάλλου, είχες κι εσύ ισχυρά πρότυπα, την οικογένειά σου, τον πατέρα σου, τη μητέρα σου και την αδελφή σου, που πάντοτε ήταν δίπλα σου σε κάθε στιγμή της πορείας σου. Τη στήριξη αυτή την απόλαυσες απλόχερα από τους δικούς σου ανθρώπους και στην προσέφεραν καθημερινά, αγώγιστα, μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Είναι σαφές ότι η επιτυχία σου ούτε ήταν τυχαία, ούτε ήταν στιγμαία. Προέκυψε ως το αποτέλεσμα μιας επίπονης και μεθοδικής προσπάθειας που είχε συνέχεια και μακρά διάρκεια. Έχοντας λοιπόν όλα αυτά τα εφόδια,
κατάφερες τα άλματα που σε έφεραν στην κορυφή του παγκόσμιου πρωταθλητισμού. Είμαι σίγουρος ότι το λαμπρό παρόν θα ακολουθήσει ένα εξίσου λαμπρό μέλλον. Είμαι σίγουρος ότι θα σε χειροκροτήσουμε πολλές φορές ακόμα, ότι θα μας χαρίσεις πολλές νέες συγκινήσεις, ότι θα πανηγυρίσουμε πολλές ακόμα νίκες σου. Στην αρχαιότητα τα ονόματα των Ολυμπιονικών αναγράφονταν με τη φροντίδα αρμόδιων αξιωματούχων στα επίσημα αρχεία των Ολυμπιακών Αγώνων που κρατούσαν οι ηλίοι. Εμείς σήμερα στο Δήμο Πύργου, λίγα χιλιόμετρα μακριά από τη γενέθλια γη των Ολυμπιακών Αγώνων, καταγράφουμε για πάντα στις ψυχές μας με χρυσά γράμματα το όνομά σου. Ως Δήμαρχος Πύργου, εξ ονόματος όλων των πολιτών του Δήμου και εκ μέρους του Δημοτικού μας Συμβουλίου, αποδίδω στον αθλητή Εμμανουήλ Καραλή την ύψιστη τιμή της πόλης και του απονέμω ως ένδειξη τιμής για τη διάκρισή του στους 33ους Ολυμπιακούς Αγώνες Παρίσι 2024 το χρυσό κλειδί του Δήμου Πύργου. Σας ευχαριστώ. Θα ήταν πολύ περήφανοι οι προγονείς μας, πυργιώτες, όπου, όχι σε αυτή την αίθουσα, αλλά σε κάποια άλλη αίθουσα, το 1858, ακούγεται για πρώτη φορά αυτό, ο Δήμος Πύργου, Λετρίνων τότε, πρωτοστάτησε ώστε να γίνει η αναβίωση των Ολυμπιακών Αγώνων. Είναι επίσημο αυτό καταγεγραμμένο και αποδεικνύεται από τα έγγραφα του Δημοτικού Συμβουλίου που δεν υπάρχουν, αλλά η έρευνα ανακάλυψε να προτείνουν να γίνουν η επανασύσταση των αρχαίων Ολυμπιακών Αγώνων. Ο Δήμος Πύργου, κύριε Δήμαρχε, είναι ο πρώτος Δήμος, είναι η πρώτη φωνή μετά τους αρχαίους Ολυμπιακούς Αγώνες να γίνουν σύγχρονοι Ολυμπιακοί Αγώνες πριν ο Πιέρ ντε Κουπερτέν δημιουργήσει τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και είμαστε περήφανοι που σήμερα, και νομίζω και το Δημοτικό Συμβούλιο και εσείς, κύριε Δήμαρχε, και όλοι μας είμαστε περήφανοι όπου σε αυτόν εδώ τον τόπο που προτάθηκε να γίνουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες έχουμε έναν σύγχρονο Ολυμπιονίκη. Νομίζω τον πρώτο. Μανώλη, ο λόγος εσένα. Καλησπέρα σε όλους. Πραγματικά σήμερα όλο αυτό που γίνεται στο σπίτι μου εδώ στο Πύργο είναι η μεγαλύτερη τιμή που θα μπορούσα να έχω ως πολίτης. Όπου ταξιδεύω στον κόσμο, στο εξωτερικό, ό,τι ταξίδια και να κάνω, όπου και να πηγαίνω, το μόνο μέρος που λέω ότι είναι το σπίτι μου είναι εδώ ο Πύργος της Ηλίας, οπότε... Οπότε το να είμαστε εδώ μαζεμένοι σαν μια μεγάλη οικογένεια είναι πολύ σημαντικό για μένα. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Ευχαριστώ όλους που είναι εδώ να με τιμήσουν και εύχομαι στο μέλλον να υπάρξουν και άλλοι ήλιοι Ολυμπιονίκες. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ως αντίδωρο του βραβείου του Χρυσού Κλειδιού της πόλης, ο Εμμανουήλ Καραλής προσφέρει στο Δήμο τον αριθμό τον οποίον φορούσε στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Παρίσι. Βέβαια τώρα αριθμός λέγεται, αλλά είναι το όνομά του. Έτσι είναι το σύγχρονο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας μέρα και σε άλλα με υγεία.